Έχουμε βγει το αμάξι και πάμε τώρα προς το mall. Κάτσε, δεν φαίνεται νομίζω. Βασικά δεν φαίνεται. Βασικά να, το mall λοιπόν. Και... πού είσαι? Εδώ είναι το θέμα του κομπάτσου. It's my dad. That's my dad. This is that, yeah. So, we're so happy. It's the second time. What do you mean second time? I mean, no. I'm joking, bro. I'm joking. It was a prank. It's a prank, bro. It's Yeah, my prank. first time coming to the new mall. Yeah. Let me guess. Somebody was there. Yeah. Before me. Before you. Yeah. Man, I hate όταν ανάγει μετά. Κράσαμε τη μαμά. Oh, it's my Δεν hand. φαίνεται και ο ήλιος. Λοιπόν. Φτάσαμε στη μου. Ανέβουμε τις Η φέρες. φορές που φλόξες. Εγώ είναι πράγματα με πολλά πέδιλα. Και φαίνεται ο ήλιος. Πήγατε κάτι τώρα να γίνει. Κάψε τα κάμερα, είμαστε όμως. Το περιμένουμε τώρα. What do we mean? I summon you. No, he cannot summon him. He's at home now, and he's chilling on the couch. I can learn summon you. He's the most funniest variant of we go into number. Yeah. Yeah, there's the spot. Εδώ είναι το spot που περιμέναμε. Εδώ. Ωραία είναι. Δεν πω ψέματα, αλλά... Μ' αρέσει. That's my dad. Yeah, That's my dad. That's his dad, bro. Now this is on the video now, so yeah. Θα κάνουμε τώρα εδώ το mall και ναι. Bro, what are we gonna do now? Huh? What are we gonna do now? Wait, let me see, bro. Κοίτα. Παιδιά, μπαμπά, κοίτα. Ωραίο collab, nice collab. Κοίτα. Μπαμπά. Minion και Monsters. Μπαμπά. Έχει βγει αυτό. Ναι, ταινία, ναι. On theaters tonight, one. Damn, man. Damn. You hit too good, bro. Hey. Hey, man. So, yeah. Oh, cute family. Okay, no, sorry. So, yeah. Από άλλη ερώτηση. Λοιπόν, θέλω να μου κάνετε comment. Θέλω να μου κάνετε γενικά comment για τα, πώς λένε, για το επόμενο βίντεο γενικά που θέλω να ανεβάσω. Κάτι πιο νέο να είναι. Yeah, man. I know, bro. So, yeah. Αλλά ναι, θέλω comment. Please. I'm begging you. Please. Do it for me. Oh, yeah. Και λέω κι εγώ, oh my gosh. I don't know, bro. So, yeah. Τώρα θα κάνω τη βόλτα μας και θα μιλήσουμε μετά. Αλλά ναι. So, bro, what do we do now? Let's go down to have some fun. But wait, we are down. Oh, yeah, down. Yeah. So, Luigi, what are you going to do now? But no, Mario.
Bro, ήμουν ο καλύτερος Luigi voice actor, θα ήθελα. Εγώ ρε. Βασικά είμαστε το καλύτερο Super Mario Brothers voice actor, δεν θα πω ψέματα. Τα καλά πες πέτα. Εδώ έχει κάτι καινούρια, βλέπω εγώ. Εγώ ψέματα. Αλλά... Έχει καινούρια. Είναι πάρα πολλά που θα δείτε. Πού μπήκε η μητέρα του φίλου μου. Μπήκε, νομίζω μπήκε στο The Athlete's Foot. Η μητέρα του φίλου μου μπήκε γενικά στο The Athlete's Foot, νομίζω ναι, αλλά ναι. Μπήκε. What the fuck? Ναι. Έχει κάτι εδώ. Θα έρθω και το. Μπρο. Είναι ωραίο. Πάμε για μας. Κάτσε λίγο. Ωραία. Δεν ξέρω τι έχει διάφορα. Μπαντάνες. Μπαντάνες. Πάμε. Μπαντάνες. Έχει μπαντάνες εδώ. Εγώ έχω κόκκινη. Πού είναι κόκκινα παιδιά? Έχω μπλε. I have blue. This color. Man. Θα πω ψέματα. Όχι δεν έχουν. Ούτε καν. Δεν έχουν το κόκκινο. Where is bro? Where is you? Where is you? Ναι. Έχει και κάτω. Κάτω έχει. Μπρο. Κάτω έχει κοτσόβολος. Πλαίσιο. Τι άλλο. Το πλαίσιο. Ναι, κάτω είναι αυτό. Τι άλλο. Έχει σκαβενίτης. Έχει. Τι άλλα έχει βασικά. Και Κοσμοτέ. Γερμανός. Τι άλλο. Θα μου πάρει chills. Να σου πω. By the way. Γράψτε μου στα comments. Θέλω comments. Πείτε μου στα comments. Please. Θέλω comments. Μόνο λίγο μου κάνει comments. Please guys, I need this. I don't have no comments. Only Leo, he do comments. Bro, public. Έχω έρθει πολλές φορές εδώ. Όψε μετά το public. Είναι ωραίο. Όψε μετά. Έχω πάει πολλές φορές. Είναι ωραίο. Ναι, θα σας πω. Ναι. Αλλά δεν είναι ότι... Εγώ σκεφτόμουν να πάω κάτω από public γενικά. Σκεφτόμουν να πάω κάτω στο public γενικά γιατί είναι ωραία καμέρα, δεν ξέρω. Time to move on, bro. Πίσω, bro. Πίσω. Holy shit. Κοίτα εδώ, skates. Έχει καλύτερα skates από εδώ απόψε μετά. Damn. Ναι, να σου πω. Το καλύτερο γενικά μαγαζί. Γιαμάλ. Κοίτα εδώ. Να. Για ρε μία μάλλον. Footlooker. Να πω να δω λίγο τι είναι. Είναι ωραίο, να σου πω. Χρόνο, ένα χρόνο, δεν έχω χρόνο. Χρειαζόμαστε λίγο με δικά μας. Damn. Πώς θα καταφέρεις εσύ ρε. Ω μπρο, κάνει cooking. Damn. Cook. Let's go. Yes. 1, 2, 3.
Πόσους πόντους? 350 εγώ. 562. Σε νίκησα. Επειδή κόλλησα γι' αυτό. Πάμε να παίξουμε άλλο. Φωτογραφία! Λέω! Where's your dad? Bring me the rifle! Let's go, bro. Bro! Wait! Λοιπόν, παιδιά, θα πίσω εδώ. Wait. Man, I lost you, man. Wait. I'm here, bro. I'm clearing too close back. Είναι όλα κάρτα, δεν μπορείς. Είναι κάρτα. Έλα από ψέματα. Και άμα τα πήγαν κάρτες, κοίτα εδώ. Να. Από εδώ βάζεις εδώ την κάρτα. Κοίτα, το λέει κιόλας. Να. Έλα, θα κάτσεις στο μηχανείο. Όχι, ευχαριστώ. Θα κάτσει ο Λεωνίδας. Και εγώ να ψάξω. Τι σκέφτεσαι? Όχι αυτό. Είμαι καλός, πιάνω ό,τι να είναι. Δεν σε πιστεύει ο πατέρας σου. Παπά μου και δεν μου το έχω πιάσει. Παπά, θυμάσαι που έχω πιάσει. Βλέπεις, σαν Χριστούγεννα. Θα σε πιστευτώ, οκ. Παπά. Παπά. Ο παπακά. Ποια γνώριζω. Ναι. Κατά. Α, έγινε, οκ. Εγώ περίμενα το 5 ώρες. Πάμε σε άλλο. Παπά. Πάμε ρε. Man, εδώ απόψε μετά. Όπα, κουνιάται πολύ. Δεν ξέρω αν το κάνει αδερφή σου αυτό. Α, θα πέσεις. I'm serious, bro. Sorry. Εδώ βλέπουμε το λέω γενικά ότι παίζει arcade, ρίος είναι κάρτα. Ναι, τώρα το πιο εύκολο. Είσαι σίγουρος? Ναι. Look! Μην κάνεις το κουτί, πάρε άλλο αν δεν γίνει. Αυτό κάνα ρε. Αυτό σου λέω. Έλα, το κάνε. Όχι! Θα έχεις παίξει το jackpot, bro. Στα πολλά. Bro. Man. Δεν θα πέσει. Λοιπόν, 3, 2, 1. Όχι! Είναι βαρύ γι' αυτό. Είναι βαρύ. Ίσως το πιάνε καλά. Τέλειωσε, έχει 3 ευκαιρίες. Έχεις εσύ να παίξεις. Εγώ. Πού πες. Είσαι εδώ. Πάμε εδώ. Ένα παίξω να παίξεις πιο πολλά. Καλά, εδώ. Να σε πάρω κάτω. Ας το κάνει τελεία. Κάνε τι αδερφή σου, μπρο. Του. Θα παίξετε εδώ και οι δύο. Βρήκαμε πιο ωραίο εκεί. Εδώ. Οκ. Τελεία, σε κάνω για σένα εγώ. Δώσε, δεν βιάζεσαι. Βάλε κάτι. Βάλε εδώ. Το κάνει. Look in. 3, 2, 1.
Όχι, σκατά. Μακρύν. Shit! Λεωνίδα! Κάνα τρίκ, ένα τρίκ. Λεωνίδα. Lock in, please. Your last chance. No! Πάμε μαζί! Εδώ, εδώ. Πού είπα την κάμερα. Αυτό, εδώ. Ωραία. Έλα, Εύη. Είμαι έτοιμος. Ρίξτο. Α, γι' αυτό. Οκ. Ωραία, ωραία. Πού την μπάλα. Ωραία. Το βλέπετε αυτό εδώ. Το βλέπετε αυτό το τύπα. Το βλέπετε. Το γέρο. Το βλέπεις. Τι είναι. Έχω ακόμα αυτή την μπάλα. Απευθείας. Damn. Τι κάνουν τώρα. Παπά, τελείωσε. Πόσο γρήγορα. Σκάτα. Μαζί μου τότε, παπά. Λοιπόν, θυμάσαι που λέγαμε φωτογραφίες. Πάμε, πάμε. Είχε από εκεί. Holy, what? Έχει κι άλλο. Έχει κι άλλο, ρε. Shit. Holy, τι. Φέρε. Ψέματα. Μας έλεγε ψέματα, έχει κι άλλο round. Double kill. Έχασε double kill. Ναι. Damn. Τι λέει. Μόνο ένα kill παίρνω εγώ. Χόδα. Let me cook. Yes. Το χάλασα. Το χάλασα. Έχει κι άλλο round. Έχει time. Έχει άλλο, τέλος. Νομίζω τέλειωσε, αυτό νομίζω είναι. Ωραία, τέλειωσε. Το παιχνίδι στο... Παιδιά, το παιχνίδι του arcade λέγεται αυτό εδώ. Αυτό το παιχνίδι στο arcade. Λοιπόν, θα σας δείξω γενικά πώς μπορείτε γενικά να παίρνετε και την κάρτα. Λοιπόν, θα σας δείξω. Πάμε εδώ λίγο. Hold λίγο. Από εδώ παίρνετε γενικά την κάρτα. Αυτή εδώ την κάρτα εδώ. Από εδώ παίρνετε. Well, πάμε τώρα εγώ και εσύ. Well. No. My rival. Ναι. Δύο, ναι. Όχι, Ένα, βασικά ένα, ναι. No climbing. No climbing, Όχι, μη σκαφανώνουμε ρε, σου λέει. No climbing. Oh shit. Το παλό. Cook. Λοιπόν λίγο, βγάλαμε φωτογραφία εδώ, μας λέει εδώ γενικά, λέει εδώ. Here he says, photographing, progress, look. They record to us, look, the pose, look. These bastards, bro. Okay, περιμένουμε γενικά τη φωτογραφία και... Where's the picture? Δεν το είδα. Holy shit! Gosh! That's very good. Wait. This is good for family. Thumbnail, wait. Κάτσε. I need to thumbnail, bro. I need this for the thumbnail, wait. Click. This is so fucking bad. Good, bro. Let's go to my father. Let's go and see his reaction, okay? Holy shit, man. Holy shit. Κύριε, τι έχουμε κάνει? Λεωνίδα.
Κάνεις! Τα κοπιά! Yes! Γιατί να πω! Κάνε cooking, bro! Όχι, αυτό θέλει 2 players, είναι ένα! Wow, wow! Αυτό κάτω το bro, είναι ωραίο! Πικ! Θα σου κρατήσει, θα σου κρατήσει. Το έχω φωτογραφισμένο. Το έχω φωτογραφισμένο. Το έχω. Το έχω και το έχω και record. Εκεί πέρα μας έκανε και πώς θα κάνουμε φωτογραφία. Μας έδειξε το βίντεο γενικά που βγάλαμε τα post. Bro. He stop. No. What in action. Μπαμπά. Εδώ είναι χώρο. Μη φοβάσαι στην Ιταλία, αυτό είναι για κάτι άλλο. Όπα, να περάσει. Λεωνίδα, έλα εδώ. Μπορεί να πούμε άλλη. Έλα. Μου πέσεις να. Κάτσε λίγο. Well, then. Πάμε. Μπαίνουμε σε ένας κατηναμένος. Holy shit, bro. Holy. Περίμενε. Φαίνεται. Πού είναι? Εδώ, έτσι. Χω. Αφού, έλα. Πρέπει να κάποιος το κατέβω. Έλα. Holy shit, man. Oh. Stay ready, guys. Stay ready. Δεν φαινόσαστε όμως. Μόνο ένα. Πάτα insert credits, 2 credits έχει. 2. Άμα σε tutorial ρε. Από το ήθελα. Το tutorial μας δείχνει. Ναι, ξέρω. Πήγε Ναταλή εσύ. Έλα, skip tutorial. Πάτα. Είναι πολύ. Μη φωνάζεις πλέον. Πόθεν. Όχι. Πάτα. Όχι. Έχασα. Έλα. Πρόσεχε με τι πας την κοπέλα. Όχι. Εσάς δουλεύει, πάνε όχι. Για κοίτα λέω. Για σταμάτα εσύ. Δεν έχει post button αυτό! Είναι arcade! Όχι, Πάτα λέει το start. Κάτα από πολλά σου! Μακριά! Πέρι! Όχι, κάτω. Πού είναι, να. Πάτα. Πες start λέω. Πάτα start. Να, έτσι πάτα. Σύρκεις άλλους ρε! Το πνέεις εσύ λέω. Το πήγε σε μένα! Πέτα, εντάξει, πέθανα! Το έχεις! Κάνε cook! Λοχήν! Έφτανα εγώ, δεν μπορώ να ρωτήσω άλλο. Ωραία ήταν. Λοχήν, bro. Στόχευσέ τα! Τι θα το αγγείς! Λόγω εξπίσε! Έχεις πεθάνει. Bro. Εντάξει.
Τώρα μόνο. Αυτό ήταν μόνο, τι είναι. Demo είναι, τι παίζουν, demo παίζουν. Νομίζω είναι demo. Προτρόμαξε. Τρόμαξε. Α, έχει συνέχεια, δεν είναι demo. Sorry guys, φώναξα εγώ. Σχεδόν! What the bro? Man! I gotta beat them in a IRL, bro. I'm not gonna lie. For real. Tell me Grand Region. I will burn this zombie planet down. Yeah, deal. Yeah. I'm green too. I'm green too, bro. Bro, I get the most biggest jump scare, bro. In a tire. Bro, that was cool! Man, no. What in actually fuck? What was that? Δεν θα πω ψήματα. Έφαγα μεγάλο jumpscare, αλλά πέθανα. Αλλά ήταν διασκεδαστικό. Εγώ ψήματα. Όχι αυτό το scam παιχνίδι. Σε αυτό δεν μπορείς να ζήσεις ούτε καν. Ούτε καν, πείτε αυτό. Να, εδώ δεν μπορείς να κερδίσεις ούτε καν. Ούτε καν. Ας το τσίτρε. Να πέσει όλο αυτό από εκεί, δεν το πιστεύω. Εγώ ούτε καν. Ούτε καν. Αυτό είναι σκάμ. Τι πατίνι, αυτό έχω ούτε ένα τέτοιο κομμάτι πατίνι. Ευτικό πατίνι. Εδώ είναι σκάμ. Κοίτα, μην τα πιστεύετε, παιδιά. Μην έρθετε εδώ, μην τα πιστεύετε. Μην, όχι. Τι είναι αυτό. Κοίτα. Πάμε! Ω Θεέ μου, τι μέρα κι αυτή ήταν. Τι μέρα κι αυτή. Ω Θεέ μου. Μετά από αυτό, δεν νομίζω ούτε καν. Α, ναι. Τι πήρε εδώ, μπρο. Δεν θα... Μη μου πεις. 32. 32,99. Ζήλεψες πολύ. Θες Ρονάλντο. Όλα αυτά για τίποτα. Όλο αυτό το πράγμα. Πού ήθελες. Όλα για τίποτα. Όψε μετά, εδώ είναι να χτίσεις μετά. Εδώ και εδώ, αλλά... Ωραία είναι. Εδώ ψέματα. Ωραία είναι. Εδώ είναι μπρελόκ, λόγκο. Είναι κρυβότερο, αλλά... Ωραία είναι εδώ. Έχει μπρελόκ άγαμα της ελευθερίας που κάνει 6 ευρώ. Θα πάρω τέτοιο. Σκεφτόμαι. Θα πάρω τέτοιο. Έλα λίγο. Λίγο. Κάνει αυτό, παπά! Κάνει αυτό 8 ευρώ! Πώς πλάκα! 8 ευρώ κάνει! Είπε όχι, μπρο. Πάμε. Είμαι και έτοιμος, θα πάω! Άλλη στιγμή. Με. Παπά έκανε 8 ευρώ! Α. Μίλησω! Εγώ μίλησα! Δεν είναι σταθερό. Έλα, πάμε να πάμε. Να το! Cristiano Ronaldo. 130. Τέλειο. Θα πάμε! Γκούτις, έχει Γκούτις, KFC. Έχει σινέμα και αν θες να δεις ταινία. Το επόμενο Backroom θέλω να δω, θα ήθελα να δω. Αλλά δεν πειράζει. McDonald's. Πάμε να φάμε KFC. KFC. Θέλω! Ωραία, θέλω McDonald's! Θέλω πάμε McDonald's! Εκεί είναι. Πάμε. Λοιπόν, άκουσα εδώ. Εδώ έχει γενικά ένα ωραίο γενικά. Βλέπω εγώ, πώς θα πω, ωραίες οθόνες, λάπτοπ. Το μαγαζί, μπρα, πάμε. Το μαγαζί λέγεται αυτό εδώ. Αλλά ναι. Έχει κομμωτήριο. Εγώ δεν το είχα, δεν το ξέρω ότι είχε κομμωτήριο εδώ. Σε μολ. Δεν το ξέρω ούτε καν. We love her. Ναι, το ξέρω ούτε καν. Α, φάμε McDonald's. Λοιπόν, Λίο, ένα τελευταίο πράγμα. Εδώ πριν τελειώσει το βίντεο. Τι έχεις να πεις εσύ σε αυτό το εδώ.
Αλλά ναι. Πού πηγαίνεις εσύ ρε? Από εκεί είναι ρε. Εδώ είναι McDonald's. Ναι, εδώ είναι το McDonald's. Έλα, τελεία, έλα, θέλω να σε δω. Ναι, θα κόψω λίγο. Σε κορυδεύει, θες να τη βάλει. Θα προσπαθεί να τη βάλει εδώ. Εγώ ψέματα ρε. Άθε. Ο Λέο θα πάρει κούπα. Ο Μπρο θα πάρει κούπα εδώ, Lego. Έχει τέτοιον και κάνει, πόσο κάνει, 8 ευρώ. Όχι, λέει εδώ. Α, όχι, νομίζω ήταν οι κούπες. Α, εδώ είναι οι κούπες, να, εδώ είναι οι τιμές τους. 13 ευρώ, μια κούπα. Πάει στα δυο. Φέρω αυτό. Εντάξει. Έχει Minecraft. Εδώ έχει πιο καλύτερο. Τι σχέδιασε? Minecraft, μου αρέσει, είναι το τσάλι. Και ποιος είναι Fortnite ρε? Fortnite, Lego Fortnite, κοίτα εδώ. Man, τι κουτάκι. Χτίστε τα δικά σου mini course 3 για 10 ευρώ. Τα δικά σου λέει. Man. Φάνα ρε. Απειλώς. Ας περιμένω έξω, bro. Bro. Πήγαινε έξω. Περιμένω έξω. Για ένα τελευταίο κλείσιμο για το βίντεο, ο Λεωνίδας πήρε γενικά κούπα. Lego. Πόσο έκανε? 12 ευρώ. 12,99, 13 ευρώ. 13 είναι. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο. Το τελευταίο βίντεο θα είναι εκεί. Σβήστο. Λοιπόν, δεν προσπαθούσαμε να φάμε στο mall, αλλά at least παίξαμε arcade, Ήταν ωραία, περάσαμε καλά, άλλη στιγμή να ξέρουμε πάλι εδώ, να είμαστε μια χαρά. Αλλά ναι, έχουμε και αυτό εδώ, στα 1,5. Είδα και καπάκι, ποτήρι Lego. Πάντα ήθελα ποτήρι Lego. Ήταν το όνειρό σου. Αφού έχω δει πάντα σε YouTube. Το έχεις εδώ, RL. Τώρα ένα από τα κάτω. Μόσφαν. Είδα και μη μιλάς. Εγώ είδα. Μην μιλάς. Ματσά. Τι, Καλά. καλά. Ωραία. Μια χαρά.